Και εγώ σας ευχαριστώ και σήμερα έμαθα ότι η εκπομπή σας κλείνει χρόνο. Εύχομαι μέχρι τα βαθιά σας γεράματα να προβάλλετε τον αγώνα και τον κόπο που έχουμε εμείς η παραγωγή στο πρωτογενή τομέα. Τελείωνε ρε Σαλιάρη. Ευχαριστούμε. Κύριε Χατζηνικολάου, και κλείνοντας να μας πείτε πώς λειτουργεί ένα ηλεκτρονικό δημοκρατήριο λοιπόν. Πολύ σωστά. Κάποιος που ενδιαφέρεται να... Μάθουμε τι κερδίζουμε στην τσέπη μας. Ακριβώς, να μάθουμε και πώς λειτουργεί. Κάποιος που ενδιαφέρεται να εγγραφεί στην ιστοσελίδα στο ηλεκτρονικό δημοκρατήριο, απλά μπαίνει, συμπληρώνει μια φόρμα εγγραφής, τόσο όσον αφορά την επιχείρησή του και τα προϊόντα του φυσικά, και μετά από εκείνη δική μας δουλειά να τα προωθήσουμε σωστά τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Στη συνέχεια ο καταναλωτής θα επιλέξει μέσα από μια γκάμα προϊόντων αυτή που νομίζει ο ίδιος ότι είναι πιο κοντά σε αυτά που ζητάει. Θα επιλέξει τη μεταφορική που θα τον ικανοποιήσει και θα έχει γίνει έτσι αυτό το δίκτυο πωλήσεων πολύ άμεσα και γρήγορα. Πάντως και με όλες τις κινητοποιήσεις που γίνονται τώρα τελευταία, πλέον αναγράφουν και οι παραγωγοί τις τιμές τους, τις λένε. Ακούσαμε πριν από λίγο και για τα κατσίκια και γνωρίζουν και οι καταναλωτές τι γίνεται από εδώ πέρα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Ένα διάλειμμα και σε λίγο μαζί.